Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή βραδιά. Λόγω των καιρικών συνθηκών αρχίζουμε λίγο αργότερα. Στο βήμα θα καλέσω τον μέλος της Ελλάς, τον Μάριο το Σίμω, για να σας πει δύο λόγια για το ντοκιμαντέρ που θα παρακολουθήσουμε, καθώς επίσης και λίγα λόγια για την ελεύθερη λαϊκή αντιστασιακή συγκρούση. Μετά, η προβολή του ντοκιμαντέρ με τους συντελεστές του ντοκιμαντέρ θα ακολουθήσει η συζήτηση. Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε σε μία από τις εκδηλώσεις της Ελλάς. Να σας ευχαριστήσουμε που μας κάνατε την τιμή να βρίσκεστε σήμερα μαζί μας και με την ευκαιρία της προβολής του ντοκιμαντέρ Καταστρόικα, επιτρέψτε μου να σας πω δύο κουβέντες, πολύ επιγραμματικά. Ποιοι είμαστε εμείς που σας καλέσαμε, γιατί σας καλέσαμε, γιατί είμαστε εδώ, ποιος είναι ο στόχος της σημερινής βραδιάς. Και στη συνέχεια τα συμπεράσματα και την αξιολόγηση, αν θέλετε, από αυτό που θα δούμε, την έχει ο καθένας στα χέρια του ή στο μυαλό του, αν θέλετε, και θα μας δοθεί η ευκαιρία στο τέλος της βραδιάς να την διαβουλευτούμε, να την διαπραγματευτούμε, να την συζητήσουμε ή να την επεξεργαστούμε, αν θέλετε. Ακόμα και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κάποιοι από τους συντελεστές της Καταστρόικα δεν έχουν καταφέρει να είναι κοντά μας. Αντιλαμβάνεστε γιατί, μάλλον οι καιρικές συνθήκες δεν το επέτρεψαν. Μας έχει υποσχεθεί ο Άρης ο Χατζηστεφάνου ότι θα είναι εδώ, ενδεχομένως και η κυρία Παπαδέα. Θα είναι και οι δύο σε μια ώρα. Θα είναι και οι δύο. Ωραία, θα τους περιμένουμε με χαρά. Μέχρι τότε, λοιπόν, δώστε μου την ευκαιρία να σας πω δύο κουβέντες για όσους έρχεστε για πρώτη φορά σε επαφή με την παρέα της Ελλάς, γιατί δεν ξέρω πώς αλλιώς να την πω. Η Ελλάς είναι μια συσπήρωση πολιτών. Είναι μια πολιτική, αν θέλετε, πρωτοβουλία, με πολιτικά προτάγματα, χωρίς κανένα κομματικό χαρακτήρα και καμία κομματική ταυτότητα. Είμαστε πολίτες που, όπως είμαι βέβαιος, σε όλες τις γειτονιές, σε όλες τις περιφέρειες, σε όλη την επικράτεια, ανησυχούμε, διερευνούμε, ψάχνουμε, να βρούμε τι είναι αυτό που μας συμβαίνει. Δεν νομίζω ότι κάποιος μπορεί να περιγράψει με ακρίβεια ακριβώς τι είναι αυτό που μας συμβαίνει. Πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε, πώς μπορούμε να συνδράμουμε ή να συμβάλλουμε στην αντίσταση κατά της τρομολαγνίας, του φόβου, του εκφοβισμού, των απειλών, του αβέβαιου μέλλοντος, έτσι όπως περιγράφουν οι ηθήνοντες. Και μέσα σε αυτά τα πλαίσια, λοιπόν, πριν από 2,5-3 περίπου μήνες, μια μικρή παρέα συμπολιτών εδώ από το Περιστέρι, αποφασίσαμε να βρεθούμε, να μοιραστούμε τις αγωνίες μας, αν θέλετε, και τις ανησυχίες μας και στη συνέχεια να οργανώσουμε αυτή τη συσπήρωση προκειμένου να μας δοθεί η ευκαιρία να διαβουλευτούμε μεταξύ μας, αλλά και όλοι μαζί, στο βαθμό που μπορούμε να επηρεάσουμε το άμεσο οικογενειακό ή φιλικό μας περιβάλλον, να διαβουλευτούμε τα μεγάλα και καυτά θέματα που μας απασχολούν. Σε αυτά τα πλαίσια, λοιπόν, η Ελλάς έχει πάρει μέρος σε αρκετές κινητοποιήσεις, έχει κάνει δράσεις από μόνη της και έχει διοργανώσει αρκετές εκδηλώσεις με αποκλειστικό στόχο την ενημέρωση, την αποσαφήνιση και το ξεκαθάρισμα κάποιων πραγμάτων που φαίνονται πολύ ομιχλώδη και σε πολλούς και άγνωστα. Έτσι λοιπόν, στη συνέχεια αυτής της σειράς των εκδηλώσεων που έχουμε κάνει, η προηγούμενη ήταν, αν θυμάμαι καλά, θα αναφερθώ μόνο στην τελευταία, είχαμε καλέσει τον Γιώργο τον Καραμπελιά για να μας πει εκείνος να μας δώσει μια άλλη πολιτική διάσταση μέσα από μια ιστορική πολιτική αναδρομή. Ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα βραδιά. Αποφασίσαμε λοιπόν να διοργανώσουμε και την προβολή αυτή του ντοκιμαντέρ, που λίγο πολύ όλοι την έχετε ακούσει, ενδεχομένως κάποιοι να την έχετε δει μέσα από το YouTube. Αλλά θα μας δινόταν η ευκαιρία, και θα μας δοθεί τελικά η ευκαιρία, όπως μας διαβεβαίωνε ο φίλος ο Δημήτρης, να τη διαβουλευτούμε, να τη συζητήσουμε και να ζητήσουμε και κάποιες διευκρινήσεις από τους ίδιους τους συντελεστές της Καταστρόικα. Σε αυτά τα πλαίσια λοιπόν των δράσεων της Ελλάς, που οι στόχοι τους, αν θέλετε, οι στόχοι της Ελλάς είναι στα χέρια σας, όλοι ανοίξτε μια μάτια, μην σας φάω το χρόνο με αυτά, θέλω να πιστεύω ότι εκπροσωπούν, αντιπροσωπεύουν την πλειοψηφία των Ελλήνων σήμερα, την πλειοψηφία των βασανισμένων πολιτών αυτής της χώρας, που δεν ξέρουν πραγματικά που να κοιτάξουν, δεν ξέρουν ποιο αυτή δεν πρέπει να επηρεάζεται και ποιο πρέπει να επηρεάζεται και από τι.
Δεν θα σας πάω άλλο χρόνο. Για άλλη μια φορά σας καλωσορίζω. Και απλά μόνο για το μέρος της διαδικασίας να σας πω ότι ολοκληρώνοντας την προβολή με το ντοκιμαντέρ, το οποίο αν δεν απατώμε έχει διάρκεια περίπου στη 1 ώρα και 10 λεπτά, 1 ώρα και 1 τέταρτο. Όσοι θέλετε να μείνετε, θέλω να πιστεύω ότι θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Θα κάνουμε μια ανοιχτή κουβέντα, ελεύθερη κουβέντα. Ο καθένας μπορεί να ζητήσει το λόγο, να πάρει θέση, να ζητήσει διευκρινήσεις, να κάνει τοποθετήσεις. Έτσι ώστε να κλείσουμε μια βραδιά, θέλω να πιστεύω, που να έχει ένα ενδιαφέρον, ένα πολιτικό, πολιτιακό ή κοινωνικό ακόμα, αν θέλετε, ενδιαφέρον, στα πλαίσια όλων αυτών των ανησυχιών που μας βασανίζουν και όλου αυτού του βομβαρδισμού της τρομοκρατίας που θα ζήσουμε μέχρι τις 17 Ιουνίου. Λοιπόν, εγώ από τη μεριά μου σας ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά που είστε κοντά μας. Ιδιαίτερα να ευχαριστήσω και τη φίλη μου την Ταφού που ήρθε από πολύ μακριά για να παραβρεθεί κοντά μας και μου ζήτησε να κάνω συγκεκριμένη αναφορά. Στην κάνω λοιπόν τη χάρη. Και σας αφήνω λοιπόν να απολαύσετε το ντοκιμαντέρ. Θέλω να πιστεύω ότι θα καταλήξουμε σε απόλαυση και όχι σε άλλον ένα ακόμα προβληματισμό. Λοιπόν, καλή προβολή.